Αυτό βοηθάει άρα και στο αδυνάτισμα. Με αυτό. Βοηθάει και στο αδυνάτισμα. Μια γυναίκα λοιπόν που μπορεί να βρίσκεται σε φάση διατροφής για να χάσει κιλά, να κάνει αυτό το μασάζ. Οπωσδήποτε. Βοηθάει πάρα πολύ. Πραγματικά βοηθάει. Το κάνουν πάρα πολλές γυναίκες. Και γυναίκες που δεν έχουν περιττά κιλά, μόνο και μόνο για να νιώθουν πιο ξεπρισμένες. Ωραία. Νιώθεις και δεξία. Άρα λοιπόν εσύ τώρα έχεις πάρει τους 2 αντίχειρες και πιέζεις. Είναι εύκολη αυτό. Είναι εύκολη κίνηση. Δεν είναι κάτι που πονάει. Κάποιος άλλος δεν είναι κακό αυτό. Ναι, οι 2 αντίχειρες ενωμένοι. Ωραία. Και ξεκινάμε με ανωδική πορεία προς τα πάνω αργά. Ναι. Εγώ στα χέρια μου νιώθω αυτό το υγρό της λέμφου να ρέει. Σε κάποια σημεία είναι μπλοκαρισμένο. Και αυτό εκεί κουνήθηκες που ήταν μπλοκαρισμένο γιατί πόνεσες λίγο, Να το. Και υπάρχουν αυτά τα σημεία τα οποία στην ουσία το ξεμπλοκάρω και δίνω μια καλύτερη όθηση. Πόσες φορές θα το κάνουμε αυτό? Υπάρχουν αρκετές γραμμές που μπορώ να κάνω σε όλο το πόδι. Μετά ξεκινάω δίπλα από τη γραμμή που δημιούργησα. Πόση ώρα αυτό? Στα πόδια ή γενικότερα? Για τα πόδια. Εγώ αφιερώνω οπωσδήποτε ένα 20 λεπτό. Γιατί είναι και το σημείο ό,τι καλύτερο αυτό. Μετά από το μασάζ, τι πρέπει να κάνουμε? Μετά το μασάζ πρέπει οπωσδήποτε να πιούμε νερό. Όταν λες νερό, πόσο νερό? Κανονικά ημερησίως πρέπει να πίνουμε 2 λίτρα. Καλά. Φέρτε μου λίγο καθόλου, ναι. Δεν ψάσαμε. Γιατί με το λεμφικό μασάζ ενεργοποιούμε τη λέμφο, όλες τις τοξίνες, τα μεταβολικά στοιχεία και πρέπει κάπως όλα αυτά να αποβληθούν από το σώμα. Μάλιστα. Μετά, άλλο που πρέπει να κάνουμε για το λεμφικό είναι να μην καταναλώνουμε ζάχαρη. Ωραία. Και αλάτι, όσο μπορούμε. Και να πίνουμε αφεψίματα. Όταν λες αφεψίματα, πράσινο τσάι. Προτιμώ τη Λουίζα. Τι Λουίζα? Η Λουίζα βοηθάει στην κατακράτηση. Λουίζα, πάρα πολύ. Είναι διουρητικότατη. Λουίζα και τσουκνίδα. Λουίζα και τσουκνίδα. Τσουκνίδα σε μικρότερη ποσότητα. Γενικά είναι ένα μασάζ το οποίο προτιμάται από πάρα πολλές γυναίκες. Δεν πονάει. Μπορείτε να κάνετε τους χειρισμούς μόνοι σας. Εδώ στα πόδια που είναι πολύ ευεργετικό, μπορεί να το είδατε να το κάνει η μία φίλη στην άλλη. Και ο άντρας. Επίσης κάνουμε και κυκλικές κινήσεις. Πολύ ωραία. Έδωσε πάρα πολύ ωραία ιδέα. Δεν ξέρω να ακούσω. Αμέ. Ωραία. Νάσια μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, Μαράκι. Να είσαι καλά, θα τα πούμε σύντομα. Βεβαίως. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια μου. Έλα Δημητράκη μου, έλα αγοράκι μου, έχεις το δωράκι σου εσύ σήμερα. Τι θεματάρα ήταν αυτή ρε παιδιά. Σκάρεις το θεματάκι πριν. Ωραίο ήταν, ωραίο. Να το ανοίξουμε εγώ λέω το θέμα αυτό. Να το ανοίξουμε, θες να ανοίξουμε και το πλάνο Δημητράκη? Ωραίο, ωραίο. Να ανοιχτεί το πλάνο μόνο για σένα, όπα! Και κόρτε στον αέρα Δημητράκη! Όχι, εγώ για το κεμπάπ. Φλερτάρουμε στον αέρα Για το κεμπάπ έλεγα ρε παιδιά. Για το κεμπάπ! Ρε φράσο, για το κεμπάπ δεν έλεγα. Πάμε σε διαφημίσεις και ερχόμαστε! Εγώ δεν έχω ένα κουμπάρο. Ρε παιδιά, εγώ ένα κουμπάρο στο μαραθώνα. Στον κουμπάρο είχα πάει, δεν είχα πάει στην πορεία.